Κλεοπάτρα Ιστή, Καστοριά Web Radio, εκπομπή Ιστορία Πορεία με τον Δημήτρη Στούμπο και την Ελένα Κατσιμαντού. Τίτλος εκπομπής σημερινής, μας λέτε εμπιστευτείτε, λέει, την επιστήμη. Να αναφερθούμε σε κάποιον κύριο από την λέσχη της Ρώμης. Έχουμε ακούσει πάρα πολύ για τις λέσχες. Η λέσχη της Ρώμης, κάποιον Δόκτωρ Τάδε λοιπόν. Τι ακριβώς μας προτείνει αυτός ο άνθρωπος. Και όπως θα ξέρετε, αυτές οι λέσχες καθορίζουν και τη ζωή μας. Λοιπόν, ας το συζητήσουμε λίγο με τη Λένα. Για πες μας, Λένα, τι σημαίνουν όλα αυτά εδώ. Θα μας φύγουν και αυτά τα μαλλιά που έχουν μείνει στο κεφάλι μας. Αυτά που ακούμε. Μάλιστα. Αυτός ο κύριος Δόκτωρ, τέλος πάντων, Μίντος, δεν ξέρω πώς το καλό του μπορεί να προφέρεται σε αυτό που λέει και τι εννοεί το όνομά του. Και τι εννοεί και γιατί ζει, δεν έχω καταλάβει, γιατί αυτός που μας προτείνει ως ντόκτορ μεγάλος σπουδαίος, που είναι και μάλιστα της λέσχης της Ρώμης, ότι για να σωθούμε πρέπει να μείνουμε 1 δισεκατομμύριο και θα μπορούσαν να μας κάνουν τη χάρη να γίνουμε 2 δισεκατομμύρια. Το πολύ. Γιατί δεν έχουμε μάθει να υπακούμε, λέει, στην ουσία αυτό μας λέει, και θα το βάλουμε το βίντεο να παίξει. Ή θα έπρεπε να έχουμε μια έξυπνη δικτακτορία η οποία θα μας στερούσε τα πάντα για να μπορέσουμε να ζήσουμε όλοι, όσοι είμαστε 6 δισεκατομμύρια, ή θα έπρεπε με έναν πολύ ειρηνικό τρόπο να μας βγάλουν όλους από τη μέση. Και να μείνουμε 1 δισεκατομμύριο. Φαντάζομαι θα ξέρουν και ποιοι είναι αυτοί που πρέπει να μείνουν, Δημήτρη, γιατί για να το λένε κάτι θα ξέρουν. Ξέρω εγώ, 1 δισεκατομμύριο. Ναι, έχουν προγραμματίσει τι ακριβώς ανθρώπους θέλουν να μείνουν στο τέλος. Αυτό το 1 δις, για να φυσικά να τους υπηρετεί, που δεν θα μπορούν να είναι άνθρωποι αυτοί που θα παραμείνουν, έτσι. Αυτοί που λίγο έχουν κάποια σκέψη, κάποιο μυαλό, κάποια πρωτοβουλία, κάποια λογική, θα είναι από τους πρώτους που θα φύγουν. Και θα μείνουν εκείνα τα ζόμπι, τα οποία θα υπηρετούν αυτούς τους ανθρώπους που θα μείνουν στο τέλος, να διοικούν αυτό το 1 δις ή το 1,5 ή το 2 που σκέφτονται ή που ανακοινώνουν κάθε τόσο. Είναι λοιπόν πολύ τραγικά τα πράγματα και πρέπει ο κόσμος να ανησυχήσει πάρα πολύ για να δει τελικά τι θα κάνουμε στο μέλλον. Και θα πρέπει να μην είναι τόσο επιδερμικές όλες αυτές οι αποφάσεις που παίρνει ο καθένας, ειδικά όταν πάει να ψηφίσει και ειδικά όταν προβληματίζεται για το τι θα κάνει αύριο. Τι προβλέπεται αύριο το μέλλον αυτού του ανθρώπου, της οικογένειάς του, της πατρίδος του, του πλανήτη μας, του περιβάλλοντος, το χιλιαδιό. Άρα λοιπόν είναι μεγάλο, αυτή τη στιγμή είναι πολύ κομβική η εποχή που ζούμε. Και πρέπει οπωσδήποτε να πάρουμε κάποιες άλλες αποφάσεις. Για πες μας λοιπόν περισσότερα λοιπόν. Αυτοί οι άνθρωποι τι ακριβώς σκέφτονται να κάνουν. Τι να πω, πέραν από αυτό, υπάρχουν και άλλοι επιστήμονες, γιατί μάλλον συγκρούνται και μεταξύ τους τώρα αυτοί, δεν τα έχουν καλοβρει για το τι θέλουν ακριβώς να κάνουν, οι οποίοι δημιουργούν και ρομπότ. Δηλαδή κάνουν, λέει, αυτά τα ρομπότ με την έξυπνη, με το συναίσθημα. Είναι κάποιοι άνθρωποι, κάποια ρομπότ που θα τα έχουν κάνει, λέει, να έχουν και συναίσθημα όμως. Δηλαδή από τη μια αφαιρείς... Τεχνητή νοημοσύνη το λένε, πώς το λένε. Τεχνητή νοημοσύνη το λένε. Έχουν πιάσει το Θεό από τα γένια, να το πω κόσμια. Και λέει, κύριοι, τα πάντα όλα είναι άφθονα στη δημιουργία. Και έχουμε μια τεράστια αρχή που είναι η αυθονία. Έχουμε μια τεράστια αξία που είναι η αυθονία, που φέρει όλες τις άλλες αξίες μέσα της, όλες τις άλλες συχνότητες. Τίποτα, τα πάντα, το σύμπαν τα δημιούργησε όλα άφθονα για τον άνθρωπο και για τον πλανήτη. Για τους πλανήτες, για τα σύμπαντα. Και για πόσο πληθυσμό, μπας περιπτώσει δεν θα μας λένε για πόσο πληθυσμό μπορεί να θρέψει ένας πλανήτης. Μα γι' αυτό όλα αυτά τα χρόνια, Δημήτρη, βλέπαμε και σε άλλα συστήματα, παραδείγματος χάρη της Κίνας, μην κάνετε παιδιά, τους έχουν φυλακίσει τους ανθρώπους, τους έχουν σε αυτή την κατάσταση που τους έχουν σήμερα, πιο υπάκουοι από εμάς, και κάποιοι από αυτούς μπορεί να μην είναι και άνθρωποι. Όλα αυτά φαίνονται παράξενα στον κόσμο, αλλά εγώ βλέπω από ντοκτορά μεγάλα, από γιατρούς μεγάλους, επιστήμονες μεγάλους, να βγαίνουν και να τα υποστηρίζουν και να θεωρούν ότι αυτό είναι το φυσιολογικό που λένε και να το λένε με χαμόγελο. Να σου λένε δηλαδή ότι αύριο, γιατί στα δισεκατομμύρια που θα χαθούν, που σκέφτονται αυτοί να χαθούν, θα είναι μέσα το παιδί σου, θα είναι μέσα η μάνα σου, θα είναι ο αδερφός σου, θα είναι ο συγγενής σου, ο γειτονάς σου, δεν μιλάνε για κάποιον άλλον, δεν είσαι εσύ αυτό το οποίο θα μείνει εδώ. Και σκέψου τώρα για 6 δισεκατομμύρια ανθρώπους, αν μιλάμε σήμερα
με το 1 δισεκατομμύριο που σκέφτονται αυτοί να μείνει, εάν παραμείνουν άνθρωποι, πόση θλίψη μπορεί να έχει όταν όλοι όσοι αγάπησες λείπουν από κοντά σου. Πώς να ζήσουν αυτοί οι άνθρωποι με τόσο πόνο που θα έχουν υποστεί, με τόση θλίψη, με τόση κατάθλιψη, με τόση κατάπτωση. Πώς θα ζήσουν, δηλαδή σαν τι, να πεθάνουν όλοι γύρω μου και να ζω εγώ με μια ωραία αυτοκινητάρα, ένα ωραίο σπίτι, αγαθά διάφορα, να κάνω τι μόνος μου. Εδώ σήμερα η χαρά της ζωής είναι με τους ανθρώπους, με τους δικούς ανθρώπους, με τους ανθρώπους γύρω σου, με τη φύση, με την εξέλιξη αυτή την οποία παρουσιάζεις κάθε μέρα, με τις παραδόσεις σου, με τις αναμνήσεις σου, με τα υπόλοιπά σου, όλα μαζί. Δηλαδή αυτή η ζωή είναι η ποικιλία που έχει. Αυτή σε κρατάει και στη ζωή μάλλον και αυτή σε δίνει ζωή. Όταν αυτά λείψουν όλα, τι ζωή θα κάνεις, άνθρωπε, σε αυτό την πρόταση που κάνουν αυτοί οι μη άνθρωποι για μένα, γιατί δεν μπορούν να τους θεωρήσω ανθρώπους εγώ αυτούς, και τι κρύβονται πίσω από όλους αυτούς τους ανθρώπους που βγαίνουν στο γυαλί και μας τα λένε, τι κρύβονται από πίσω, αν είναι εκβιαζόμενοι, εάν είναι παλαβοί πραγματικά και τα λένε, εάν είναι εσκεμμένα, πάρε τόσα πέστα και τι σε νοιάζει σένα, από εκεί πέρα ζήσε τη ζωή σου, δηλαδή όλα αυτά δεν είναι φυσιολογικά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μια φυσιολογική εξέλιξη στην ανθρωπότητα σήμερα. Και καθόμαστε εμείς στον καναπέ μας, χωρίς να μας ενδιαφέρουν όλα αυτά, χωρίς να τα διαβάζουμε και να τα λέμε. Και όταν εμείς τα συζητάμε αυτά εδώ και 7, 8, 10 χρόνια και δεν μας ακούει κανείς ότι θα γίνουν αυτά αύριο, και βλέπουμε σήμερα να γίνονται, να υφίστανται όλα αυτά, να εξελίσσονται όλα αυτά, και να πάρουμε τη χώρα μας, να πάρουμε τις κυβερνήσεις μας, να πάρουμε όλους αυτούς οι οποίοι διοικούν, τι ακριβώς μας ετοιμάζουν σε λίγα χρόνια ακόμα, τι μας ετοίμασαν τα δυο που πέρασαν. Δεν το καταλαβαίνουμε. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι κάτι συμβαίνει, ρε παιδιά, να το ψάξουμε. Έξυπνοι άνθρωποι θεωρούμε. Πώς σας δούνε τον μεγάλο γιατρό τώρα που βγήκε εκεί, και μάλιστα αυτοί που μπαίνουν μέσα στις λέσχες εκεί και λέγονται, έχουν αυτόν τον τίτλο, Dr. Τάδε. Είναι μεγάλα κεφάλια, είναι αυτοί που θα μας ελέγξουν, είναι αυτοί που μας κατευθύνουν. Εν πάση περιπτώσει που μας ελέγχουν αυτή τη στιγμή. Είναι αυτοί, δεν μπορείτε να πιστέψετε ή δεν θέλετε να ακούσετε αυτό που σας λέμε εμείς που το έχουμε δει, που είναι εμφανέστατο σε όλους. Δεν είναι ότι είναι πιο έξυπνο το μάτι το δικό μου που θα το δει. Είναι εμφανέστατο, το λένε, σε καθημερινή βάση το λένε. Δηλαδή σου λένε ότι θα σου εμειώσουν γιατί δεν μπορούμε, θέλει να σώσει τον πλανήτη. Ποιος να σώσει τον πλανήτη, αυτός που τον κατέστρεψε. Γιατί αυτοί διοικούνε. Λέσχες μας διοικούνε. Λέσχες, όμιλοι, ιδρύματα, λέσχες μας διοικούνε. Ψηφίζουμε, εμείς εκλέγουμε και τολμάει αυτό το τίποτα να πει ότι εκτός εάν δεχθείτε μια έξυπνη δικτατορία στην ουσία. Η έξυπνη δικτατορία ποια θα είναι? Αυτοί που εφαρμόζουν στην Κίνα σήμερα, παντού, αυτοί που εφαρμόζουν εδώ για 2 χρόνια. Ποια είναι η έξυπνη δικτατορία? Να μην μπορεί να κουνηθείς, να μην μπορεί να πας από δωμάτιο σε δωμάτιο, όχι να βγεις από το σπίτι σου. Από δωμάτιο σε δωμάτιο θα πρέπει να κάνεις αίτηση αν σε επιτρέπει να πας από το σαλόνι στην κουζίνα. Δηλαδή τέτοια δικτατορία θέλουμε? Και θα είμαστε ευχαριστημένοι και γύρω μας να πεθαίνουν σαν τις μύγες κάθε μέρα οι άνθρωποι? Ρε παιδιά. Μόνο άνθρωποι, εξαφανίζονται τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο έχει μείνει. Μα δεν υπάρχει. Με πόση έπαρση μας μιλάνε, Δημήτρη? Με πόση έπαρση? Σαν αυτοί να είναι, σαν τι έχουν κατακτήσει? Μα τι έχουν να καυχηθούν για την διοίκηση που έχουν στα χέρια τους όλα αυτά τα χρόνια, γιατί δυστυχώς από αυτούς διοικούμαστε, έτσι. Τι έχουν να καυχηθούν ότι κατάφεραν? Τη φτώχεια, τη μιζέρια, την ανέχεια, την ανεργία, τους πληθωρισμούς, την εκμετάλλευση, την εξέλιξη όλη αυτή που είχαμε σε μηχανικό εξοπλισμό σαν άνθρωποι στη γη, και οι ώρες εξακολουθούν των εργαζομένων να αυξάνονται αντί να μειώνονται, και οι αμοιβές αντί να αυξάνονται μειώνονται, και όλες αυτές, δηλαδή τι έχουν καταφέρει να μας πούν? Ας μας πούν κάτι? Ότι μας έχουν αρρωστήσει όλους, ότι όλοι είμαστε με φάρμακα, ότι όλοι είμαστε με τα παιδιά μας με ναρκωτικά, ότι όλοι είμαστε σε έναν κόσμο, ζούμε σε έναν κόσμο ότι δεν ξέρεις αύριο τι ξημερώνει. Με ψυχολογικές ασθένειες. Με ψυχολογικές ασθένειες γενικά ο πληθυσμός ζει σήμερα, είτε από το μικρό παιδάκι μέχρι τον μεγαλύτερο, έχει ανάγκη από ψυχολόγο. Να τρελαθούμε. Μέσα σε μια
σε έναν πλανήτη ο οποίος χαμογελάει, οπότε σου προσφέρει τον ήλιο τον άφθονο, να δημιουργήσεις, να γελάσεις, μια φύση να γελάει πάντα. Εσύ είσαι στην κατήφια και εσύ είσαι στα υπόγειά σου, είσαι στα μπουντρούμια σου, του μυαλού σου. Πότε αυτά θα σταματήσουν να φύγουν? Γι' αυτό λέμε ότι η Ελληνοσυνέλευση έχει πρόταση ανθρώπινη, έχει πρόταση φυσιολογική. Αυτοί δεν έχουν να ανακαφηθούν κάτι ότι κάνανε. Να πούμε ότι εντάξει, ρε παιδιά, κάνατε και σφάλματα, αλλά κάνατε και καλά. Ας μας πούνε ένα καλό. Ας μας πούν μια χώρα στον κόσμο που ευημερεί, το λέμε και το ξαναλέμε. Δεν υπάρχει χώρα στον κόσμο να ευημερεί. Είτε εκεί που ζουν οι ίδιοι τους, είτε εκεί που έχουν τελικά τους υποβαθμισμένους λαούς. Πουθενά. Παντού. Άρα γι' αυτό χαίρονται και γι' αυτό θέλουν να καταστρέψουν τους ανθρώπους. Για να εκμεταλλευτούν, να βγάλουν περισσότερα λεφτά, περισσότερο χρήμα. Να κάνουν τι το χρήμα που θα βγάλουν? Δεν τους φτάνει αυτό σήμερα? Η πραγματική οικονομία είναι $1, 14 δολάρια πλαστά. $1, 14 πλαστά. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Αυτό πόσο πρέπει να το κάνουν αυτοί? $1.000 να είναι το $1? Δηλαδή όλα να είναι πλαστά, όλα να μας κοροϊδεύουν και να είμαστε χρεωμένοι εμείς όλο αυτό στο $1 να είναι χρεωμένοι 1.000 άτομα ότι χρωστάνε από $1. Δεν πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Μα η υποδούλωση του ανθρώπου είναι το ζητούμενο τους και δεν είναι τώρα, είναι αιώνες. Διαμέσου της φτώχειας, διαμέσου της ανέχειας. Το πώς ανέχειας. δεν τα καταφέρουν. Τώρα έχουν βρει ένα άλλο ετανάκι εκεί πέρα, ότι με τις αρρώστιες, με όλα αυτά που παρουσιάζουν, την περιβαλλοντολογική κρίση, με οτιδήποτε θα μπορούσαν να παρουσιάσουν αυτοί για να σε κάνουν εσένα να μην θέσεις τη ζωή σου. Μα είναι αυτό. Δηλαδή έχουμε καταλήξει ότι τελικά δεν είναι το θέμα τους το χρήμα. Χρήμα έχουν άφθονο. Γιατί άφθονο έχουμε όλοι μας. Αν πεις με όλα αυτά που βγάλουμε στο φως, με την Ελληνοσυνέλευση, ο Αρτέμις Ώρας, με τα παγκόσμια ταμεία κτλ. Δεν είναι θέμα χρημάτων, ούτε και το πώς θα δημιουργηθεί ο χρυσός. Που ο χρυσός δημιουργείται στη στιγμή επάνω, κάθε στιγμή που περνάει, στη γη που ζούμε και πατάμε όλοι. Το πρόβλημά τους είναι πώς θα υποδουλώσουν τον άνθρωπο και πώς θα τον χειραγωγήσουν και ποιοι είναι αυτοί τελικά που σε βάλουν να πληρώνεις ακόμα και για την ανάσα σου, ακόμα και για το νερό που πίνεις, ακόμα και για την ενέργεια που θα χρησιμοποιήσεις. Εμείς παράγουμε, εμείς δημιουργούμε την ενέργεια. Αυτό το γνωρίζουν. Ναι, ακριβώς. Έχουν ένα θέατρο, βάλανε 5 καραγκιόζιδες μέσα. Έρχονται σήμερα Έλληνες της Ελληνοσυνέλευσης, ο Αρτέμις Ώρας θα σου πει ξύπνα, άνοιξε τα μάτια σου, υπάρχει αυθονία, υπάρχουν τα πάντα στον πλανήτη, υπάρχει μέλλον, υπάρχει η ζωή σου που δεν την εκτίμησες ποτέ σου. Και σε κάθεσαι και μονολογάς ότι τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος. Και αυτές τις εκπομπές που γίνονται σήμερα είναι για να βγούμε λίγο από εκείνο. Οποιοςδήποτε μιλούσε παλαιότερα και έλεγε ότι θα μειωθεί ο πληθυσμός, τον έλεγανε ψεκασμένο. Λοιπόν, σίγουρα αντίχριστο, ναι. Ας δουν αυτόν τον αντίχριστο εδώ τώρα που τους το λέει στα μούτρα και όλους τους άλλους που λένε ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ρομπότ με συναίσθημα. Δεν μας φτάνει το δικό μας, ο άνθρωπος της δημιουργίας, το έβδομο δημιουργήμα, θα κάνουμε κάτι άλλο, ρομπότ τα οποία θα έχουν και συναίσθημα και αυτό το και βγαίνουν και στο λένε στην ψύχρα. Και βγαίνουν και πληρώνονται για αυτό που σου λένε. Ναι. Δηλαδή η ουσία ξέρεις ποια είναι, ότι αυτοί οι άνθρωποι τώρα είναι σε πανεπιστήμια μέσα, είναι σε ερευνητικά Ινστιτούτα, είναι στα πάντα όλα και αυτοί όλοι ρυθμίζουν από εδώ και πέρα πώς θα είναι η ζωή μας. Και εμείς τους λέμε ότι θέλουμε να αναπνέουμε καθαρό αέρα και ήλιο. Και φαινόμαστε ότι είμαστε εμείς οι γραφικοί. Όχι, δεν είναι φυσικό αυτό. Πρέπει να το φιλτράρουμε εμείς, να σας το πληρώσεις και να το πάρεις. Και εγώ ακόμα να το πληρώσεις. Λοιπόν. Λες και το έχουν από την περιουσία του παππού τους. Και το νερό της φύσης, και τον αέρα της φύσης, και τον ήλιο της φύσης, και τη ζέστη, και το κρύο και τα πάντα. Όλα τα έχουν και στα χρεώνουν εσένα. Από εδώ και πέρα, μόνο αυτό πρέπει να λέμε στον άνθρωπο, ότι αν θέλει πραγματικά να ζήσει σαν άνθρωπος και να μην ζει σαν ρομπότος να τον ανά πάσα στιγμή να του κόψουν το νήμα της ζωής του. Να το βγάλουν από την πρίζα, τελείωσε. Δεν το συζητάω. Όλα τα στήσανε ηλεκτρονικά. Ναι, αλλά ο νους του ανθρώπου είναι αυτός ο αστάθμητος παράγοντας, ο οποίος θα τους διαλύσει όλα τους τα σχέδια. Η μόνη αιτία που δεν μπορούν να ελέγξουν αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν αυτό όσο λέει τώρα ότι με έναν πολιτισμένο τρόπο, λέει, ειρηνικά λέει, θα μας καθαρίσουν από 6 εκατομμύρια, μας πάνε 1. Το πολύ, πολύ 2 θα μας κάνουν και τη χάρη. Αν ζήσουμε μίζερα, αν ζήσουμε χωρίς την αυθονία μας, αν ζήσουμε χωρίς
Τα δικά μας, Με τις αυτά που στερήσεις παράγουμε όλες αυτές εμείς. που Ναι. προτείνουν αυτοί, ναι, θα μας αφήσουν να είμαστε Δεν δυο. μπορούσε, δηλαδή, δεν μπορούσε κάθε μονοκατοικία σήμερα να έχει τον ήλιο της, να μην έχει κανένα πρόβλημα, τα φωτοβολταϊκά της να μην έχει κανένα πρόβλημα. Έπρεπε να κάνουν αυτοί να ξεστερήσουν όλα τα βουνά μας για να κάνουν ανεμογεννήτριες. Δεν μπορούσαμε εμείς με τον ήλιο μας απευθείας, χωρίς διαμεσολαβητές και ΑΕ και εργολάβους, να έχουμε την ενέργειά μας, είτε το νερό μας ακριβώς όπως έρχεται από τις πηγές του. Δεν μπορούσαμε. Έπρεπε να έρθουν αυτοί να ελέγξουν τα πάντα, να καθαρίσουν, να μας κάψουν όλα τα βουνά, να μας δηλητηριάσουν όλες μας τις λίμνες, να μας τα δηλητηριάσουν όλα, τα καταστρέψουν όλα για να έρθουν μετά ως σωτήρες. Και τους υπηρετούν κιόλας. Και τους υπηρετούν. Οι δικοί μας άνθρωποι. Άνθρωποι δικοί μας για να πάρουν ένα ξεροκόμματο. Γιατί αυτοί μόνοι τους, ας πούμε, δεν έχουν το μυαλό για να μας διοικήσουν, βάζουν εμάς. Γιατί το θηλυκό μυαλό είναι του ανθρώπου. Το θηλυκό μυαλό είναι του Έλληνα. Άρα λοιπόν βάζουν το θηλυκό μυαλό του ανθρώπου, το πληρώνουν με πλαστικό χρήμα που έχουν στα χέρια τους, άφθονο, και βγάζουν τα άντερά τους κάθε μέρα. Έτσι. Με αυτό το χρήμα λοιπόν πληρώνουν και αγοράζουν τα δικά μας τα μυαλά για να σκεφτόμαστε πώς θα σκοτώσουμε τον πατέρα μας, τη μάνα μας, το παιδί μας, το μέλλον μας κανονικά εμείς. Και να καμαρώνεις που το έστειλες επιστήμονα στο εξωτερικό, να καμαρώνεις γιατί θα σου γυρίσει. Μου το πήρε η Αμερική, μου το πήρε η Γερμανία, η Γαλλία και η λοιπά. Πολύ ωραία, όμως θα μας το πάρει το παιδί, δεν υπάρχει πιθανότητα, γιατί δεν έχουμε το νου μας στο παιδί. Έχουμε το νου μας στο πώς θα γεμίσουμε την τσέπη μας και το πώς θα βάλουμε το γείτονα δίπλα. Οτιδήποτε θα μας ενοχλεί μέχρι και το άντε να μην πω τώρα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, μπράβο, από εκεί και πέρα να πάρουν τις αποφάσεις τους. Να πάρουν τις αποφάσεις. Εμείς τις έχουμε πάρει εδώ και χρόνια. Είμαστε με το έθνος μας, με το γένος μας. Να πάρουν τις αποφάσεις τους όπως πρέπει, να δουν τι τους έχουν κάνει τα κόμματα, τα δόγματα όλο αυτό το διάστημα, να ανοίξουν κάπου στα μάτια τους, κάποτε και να βγάλουν τα συμπεράσματα και να τελειώσει η υπόθεση. Και να πάρουν τις αποφάσεις μόνοι τους. Αλλά με μια γνώση όμως, να μάθουν. Όχι με μια δεν βαριέσαι ή με μια μακριά εσείς από εκεί, με μια διαγραφή. Ποτέ δεν θέλω να ακούσω τι λες. Δεν θέλω να ψάξω τι μου λες. Τότε δεν είσαι άνθρωπος. Τότε έγινε στο ρομπότ λίγο νωρίτερα. Ωραία. Να δουν τον επιστήμονα. Τώρα θα το βάλω εγώ το βίντεο να το δούνε. Να δουν τον επιστήμονα. Ας πάρουν τις αποφάσεις μόνοι τους για το τι θέλουν να κάνουν. Βλέπουμε που μας πάνε οι επιστήμονες. Γιατί δεν ακούμε. Βεβαίως και υπάρχουν επιστήμονες. Βεβαίως, τους ακούμε. Αντιδρούν. Φωνάζουν οι άνθρωποι. Τους ακούτε? Όχι. Εσύ κοιτάς να σου το βγάλει τηλεόραση έναν άνθρωπο ο οποίος απλώς μοιάζει εξωτερικά με άνθρωπο, να σου πάρει τη ζωή για να ζήσει αυτός καλά και εσύ εντάξει. Εγώ να κάνω μόνο μία ερώτηση στο κοινό που μας ακούει ενδεχομένως. Να μας πούν οι υγιεί πόσο πληθυσμό μπορεί να θρέψει. Πόση έκταση σήμερα καλλιεργείται και κατοικείται από ανθρώπους και πόσο μένει ανεκμετάλλευτη πίσω. Ξέρετε πόσο μεγάλο ποσοστό είναι αυτό? Τεράστιο. Όχι, ούτε το 10% δεν κατοικείται στη γη σήμερα. Το μόνο τους πρόβλημα ήταν πώς θα αποξηράνουν μέρη τα οποία δεν ήταν να αποξηρανθούν, να αφήσουν ανεκμετάλλευτα τα πάντα όλα γύρω από παιδιάδες. Τώρα βογκάει ο κάμπος. Οι κάμποι μας βογκάνε. Δεν έχουν και δεν δίνουν τίποτα και αυτοί τώρα μας μιλάνε με τα ευρωπαϊκά τους τα προγράμματα, με τα προγράμματα που έρχονται. Με αυτούς τους ανθρώπους που σκέφτονται πριν από μάτια μας. Σκέφτονται, που δεν έχουν πιάσει στο χέρι τους ακόμα ποτέ, σκέφτονται αυτοί για το ποια είναι η αυθονία η δική μας. Ας το σκεφτεί ο κόσμος, είναι ώρα να το σκεφτεί, θα βάλω εγώ το βίντεο να το δούνε και ας πάρουν τις αποφάσεις τους. Να δούμε και να σκεφτούν ότι χαίρονται γιατί έχει ένα ΕΣΠΑ σήμερα και από το ΕΣΠΑ έχουμε πάρει κάποια χρήματα και κάνουμε κάποια έργα. Το ΕΣΠΑ είναι 4 δισεκατομμύρια και εμείς μόνο από το ΦΠΑ δίνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση το λιγότερο 40-50 δισεκατομμύρια. Και πήραμε 4 δισεκατομμύρια και χαιρόμαστε. Πώς σώθηκε η Ελλάδα με το ΕΣΠΑ. Ξέρεις ότι το έχει πληρώσει αυτό με 40 και 50 δισεκατομμύρια όπως λένε αυτοί? Γι' αυτό τους πειράζει. Τα δικά τους τα στοιχεία, όχι τα δικά μας. Πειράζει ο Αρτέμις Ώρας και η Ελληνοσυνέλευση. Γιατί θα κάνει ταμείο η Ελληνοσυνέλευση. Τι μας χρωστάνε αυτοί και δεν τους χρωστάμε εμείς. Έτσι, μπράβο. Τότε θα καταλάβουμε. Δίναμε φως στην Έλληνας. Να είμαστε καλά. Καλή σας νύχτα.